εσύ, ας πούμε, σπουδάζοντας, πώς έλυνες τις ερωτήσεις, τις ασκήσεις, τις εξισώσεις, δηλαδή κάποιος σου διάβαζε το πρόβλημα και το έλυνε στο μυαλό σου, πώς μπορείς να συγκρατήσεις, ας πούμε, ολόκληρη τη λύση ενός προβλήματος, πώς το βλέπεις εσύ? Οκ. Λοιπόν, τώρα ξεκινάω ένα mini podcast για να απαντήσω σε αυτό, εντάξει. Λοιπόν, καταρχήν να πούμε ότι εμείς τυφλοί γενικά πλέον χρησιμοποιούμε υπολογιστή και smartphone όπως ο υπόλοιπος κόσμος. Εντάξει, δεν γίνονται πολλά πράγματα πλέον σε Braille, που είναι η κλασική γραφή των τυφλών, αλλά πλέον χρησιμοποιώντας ένα πρόγραμμα το οποίο λέγεται αναγνώστης οθόνης, χρησιμοποιούμε τους υπολογιστές. Τι κάνει αυτό το πρόγραμμα? Παίρνει ουσιαστικά το περιεχόμενο της οθόνης και το μετατρέπει σε ηχητική μορφή. Τώρα, αυτό ακούγεται καλό, αλλά είναι λίγο πιο δύσκολο στην πράξη, γιατί η οθόνη είναι μια διδιάστατη επιφάνεια και ο ήχος είναι μια μονοδιάστατη μορφή πληροφορίας, έτσι. Άρα θα πρέπει το πρόγραμμα να αποφασίσει, ή μάλλον εσύ να του πεις επίσης τι ακριβώς θέλεις και το πρόγραμμα ταυτόχρονα να αποφασίσει πώς θα σου δώσει αυτή την πληροφορία που υπάρχει στην οθόνη σε ηχητική μορφή. Δηλαδή θα στο διαβάσει, εντάξει, ότι θα στο διαβάσει το καταλαβαίνετε. Αλλά αν έχεις, ας πούμε, μια εξίσωση, πώς θα στη διαβάσει. Δηλαδή, αν έχεις ένα τεράστιο κλάσμα, μια μεγάλη παρένθεση, μια παράγον ολοκλήρωμα, πώς θα έρθει αυτή η πληροφορία. Και πώς το Εντάξει. θυμάσαι? Ναι, Πρέπει να και το πώς πει το θυμάσαι. δηλαδή. Εγώ δεν το είχα ξεχάσει. Κοίτα τι γίνεται. Αυτό το κρατάμε σε ένα γενικό background, ωραία. Για τα μαθηματικά συγκεκριμένα, χρησιμοποιώ LaTeX. Που η LaTeX ουσιαστικά τι είναι? Είναι μια γλώσσα, σαν γλώσσα προγραμματισμού, όπως είναι και η HTML, που λογικά γνωρίζει ο κόσμος. Η HTML είναι ουσιαστικά για να περιγράψει τη δομή μιας ιστοσελίδας. Η LaTeX είναι για να περιγράφει τη δομή και το περιεχόμενο ενός αρχείου PDF. Ωραία. Η LaTeX όμως είναι σε απλό κείμενο. Ουσιαστικά είναι δηλαδή μικρές εντολές. Δηλαδή, αν θες για παράδειγμα να γράψεις ένα κλάσμα, γράφεις \frac, ανοίγεις άγκιστρα, βάζεις τον αριθμητή, μέσα σε άγκιστρα βάζεις τον παρονομαστή. Οπότε, εγώ πάω, διαβάζω αυτό και επειδή είναι απλό κείμενο, αναγνώστης οθόνης, μπορεί να μου το διαβάσει και να καταλάβω τι θα φανεί σε ένα PDF αρχείο. Δηλαδή, δεν έχει φτιαχτεί η LaTeX για να είναι προσβάσιμη. Έχει φτιαχτεί, γενικά χρησιμοποιείται εδώ και πολλά χρόνια από τους εκδότες και από τα περιοδικά, τα επιστημονικά, ως ένας εύκολος τρόπος γραφής μαθηματικών. Απλά τυχαίνει να είναι πάρα πολύ προσβάσιμα ακριβώς επειδή είναι καθαρό κείμενο. Δεν έχει δηλαδή να δεις την εξίσωση, απλά διαβάζεις και καταλαβαίνεις. Ωραία. Τώρα, εγώ από το δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο, γενικά είχα εξασκήσει πολύ την ικανότητα του να λύνω όντως προβλήματα στο κεφάλι μου. Δηλαδή, ας πούμε, ρε παιδί μου, μια παραγοντοποίηση, ξέρω εγώ, να ανοίξω μια ταυτότητα, ένα ολοκλήρωμα παράγω. Αυτά όντως μπορώ και τα κάνω στο κεφάλι μου. Φυσικά, σε κάποια φάση αυτό λίγο ξεφεύγει. Δηλαδή, στο φυσικό, ας πούμε, όταν έχεις, ας πούμε, συναρτήσεις πολλών μεταβλητών και πας να τις παραγωγήσεις, ας πούμε, ως προς 3 μεταβλητές. Εντάξει, εκεί ξεφεύγει λίγο, οπότε πρέπει να το έχεις λίγο γραπτά. Γι' αυτό ακριβώς και στο πανεπιστήμιο ξεκίνησε να χρησιμοποιώ τη LaTeX. Αυτό νομίζω είναι πάνω κάτω η απάντηση. Και εντάξει, μετά ας πούμε μπαίνουν και τα προγράμματα τύπου μαθημάτικα ή SymPy που είναι στην Python, ένα πακέτο που μπορείς να χρησιμοποιήσεις για να κάνεις λίγο manipulate τις μαθηματικές εκφράσεις και λίγο να τις απλοποιήσεις, ας πούμε, δηλαδή πατάς ένα simplify, κάποιοι όροι ας πούμε φεύγουν, μπορείς να το παραγοντοποιήσεις. Δηλαδή τέτοια εργαλεία ας πούμε που κάνουν λίγο τη διαδικασία πιο εύκολη. Φυσικά αυτό δεν είναι για τις εξετάσεις, αυτό είναι ας πούμε για τη δική σου έρευνα ή όταν θες να καταλάβεις κάποια εξίσωση, κάποιο περίπλοκο μαθηματικό τύπο μόνος σου. Ωραία, πολύ ωραία όλα αυτά. Δηλαδή, εσύ είσαι πλήρως ανεξάρτητος, δεν χρειάζεται κάποιον να σε βοηθήσει με κάτι από αυτά. Μπορείς μόνος σου, χρησιμοποιώντας την τεχνολογία, να έχεις πλήρη πρόσβαση στις εξισώσεις, στα προβλήματα, να τα λύνεις μόνος σου χωρίς πρόβλημα, σωστά? Υπάρχουν κάποιες τερίσκες σε αυτό φυσικά, γιατί αυτό λειτουργεί για τα καθαρά μαθηματικά, αλλά για να μπορείς να το κάνεις αυτό, πρέπει να έχεις σε μορφή LaTeX το διδακτικό υλικό, έτσι. Είτε αυτό είναι ένα βιβλίο, είτε αυτό είναι σημειώσεις, είτε είναι ασκήσεις. Το οποίο κάποιες φορές ισχύει, κάποιες φορές δεν ισχύει. Πολλοί καθηγητές, ας πούμε, είχαν τις δικές τους σημειώσεις σε LaTeX και μου τις έδιναν με μεγάλη χαρά συνήθως και τους ευχαριστώ πολύ γι' αυτό, ήταν πραγματικά μεγάλη βοήθεια. Κάποιοι δεν τις είχαν. Είχαν, ας πούμε, σε PowerPoint ή σε Word ή σε άλλες μορφές ή σε PDF ή χειρόγραφες σημειώσεις. Οπότε αυτό δεν δουλεύει. Κάποιοι είχαν, ας πούμε, γράψει δικά τους συγγράμματα, τα είχαν επίσης σε LaTeX, επίσης μου τα έδιναν. Αυτό επίσης βόλευε. Μετά όμως, στο φυσικό, λίγο περισσότερο από ό,τι στο μαθηματικό, έχουμε πολλές εικόνες, έχουμε πολλά διαγράμματα, τα οποία, εντάξει, αυτά κάποιος θέλει να τα δει και να μου τα περιγράψει ή να είναι σε απτική μορφή, ας πούμε. Υπάρχουν διάφορες τεχνολογίες, οι οποίες
μπορούν να μετατρέψουν σε απτική μορφή, δηλαδή μπορείς να το πιάσεις, ας πούμε, και να το καταλάβεις το σχήμα. Εντάξει, στο φυσικό δεν το χρησιμοποίησα ιδιαίτερα αυτό. Αυτό που έκανα είναι συνήθως να διαβάζω όντως με φίλους και συμφοιτητές και να μου περιγράφουν τις εικόνες ή τις πειραματικές διατάξεις ή τα διαγράμματα και εγώ να κρατάω μετά δικές μου σημειώσεις με βάση τη συζήτησή μας, τις οποίες μετά συμπίκνωνα σε μια δική μου προσβάσιμη μορφή για να μπορώ να διαβάσω πιο συγκεκριμένα και πιο στοχευμένα για τις εξετάσεις.